Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Μυρίων, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και τώρα πάμε για ένα άνοιγμα που το ξέρω ότι επιθυμείτε πάρα πολύ και το γνωρίζω πολύ καλά ότι σας βοηθάει. Είναι το να διαλέξετε μία από τις τρεις κάρτες για να δούμε τι συμβουλές θα δώσει σε εσάς η ταρό. Δεν παίζει ρόλο η ημερομηνία, το ότι βλέπεις αυτό το βίντεο τώρα είναι για αυτό τον καιρό οι συμβουλές που θα σου δώσει. Για πόσο θα χρησιμοποιήσεις και θα κάνεις τις συμβουλές το λέει η ταρό, οπότε μη σε απασχολεί αυτό και φυσικά δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι βλέπεις αυτό το βίντεο. Για να δούμε τι επιφυλάσσει και τι συμβουλές θα δώσει η ταρό για σένα, αγαπημένε μου φίλε ή φίλη. Εδώ είστε και το τρίτο. Διάλεξε ή αυτήν ή αυτήν ή αυτήν, μία από τις τρεις. Εσύ λοιπόν που διάλεξες, σε περίπτωση που το μυαλό σου παίζει ανάμεσα σε δύο, να ξέρεις ότι οι συμβουλές είναι και οι δύο για σένα. Εντάξει, πολύ σπάνιο το μυαλό σου να πηγαίνει και για τις τρεις. Αλλά για σένα λοιπόν που επέλεξες αυτή εδώ την κάρτα, για σένα λοιπόν είσαι εσύ στον οποίο ήρθαν ξαφνικά τον τελευταίο καιρό τα πάνω κάτω στη ζωή σου. Τα πάνω κάτω δεν σημαίνει ότι όλα τα θετικά ήρθαν αρνητικά, σημαίνει ότι κάποια που ήταν αρνητικά γίναν θετικά και κάποια που ήταν θετικά γίναν αρνητικά. Μπορεί τα περισσότερα να ήταν τα θετικά, μπορεί τα περισσότερα να ήταν τα αρνητικά. Το θέμα είναι για σένα που ένιωσες ότι τον τελευταίο καιρό ήρθαν τα πράγματα λιγάκι πάνω κάτω στη ζωή σου. Σε σένα λοιπόν θα δώσει δύο δρόμους, δύο συμβουλές. Η μία συμβουλή είναι άστο να φύγει. Δηλαδή έρχεται και σου λέει ότι οτιδήποτε αρνητικό να ξέρεις, εδώ έχει εντοπίσει για σένα ότι είναι τουλάχιστον 6 τα αρνητικά που γίνανε αρνητικά από θετικά. Εσύ λοιπόν γυρνάει και σου λέει άσε ειδικά στη σκέψη σου αυτή την κατάσταση μην τη σκέφτεσαι, γιατί πρέπει να ηρεμήσει και να κατέβει. Αφού το κάνεις αυτό θα πάρεις πάρα πολλά δώρα από ψηλά, από το σύμπαν, από τον πατέρα μας, από το Άγιο Πνεύμα, από υψηλά τάγματα, γιατί είναι σαν να αδικήθηκες. Οπότε μόλις τα αφήσεις πίσω στη ζωή σου, θα έχεις προσέξει ειδικά εσύ που σου συμβαίνουν αυτά, ότι αφού ξεχνάς ένα πρόβλημα φεύγει και μετά κάτι καλό έρχεται στη ζωή σου. Αφού λοιπόν πάρεις και αυτό, τότε θα σταματήσουν και μελλοντικά αρνητικά γεγονότα που ήταν να σου έρθουν, που θα σε κάνανε να εξοργιστείς, να το πω έτσι, να εκνευριστείς κτλ. Ο δεύτερος δρόμος είναι γρήγορα να νιώσεις καλά με ό,τι έχεις. Ακόμα και αυτό που από θετικό έγινε αρνητικό δεν έγινε μείον. Αυτό να θυμάσαι. Άρα νιώσε καλά ήδη για τουλάχιστον 4 σημεία τη ζωή σου ή 4 τα αισθηματικά, τη σχέση σου είναι το 1, το σπίτι σου είναι το 2, το ότι έχεις φαγητό είναι 3, χρήματα 4, δηλαδή 4 πράγματα πρέπει να νιώσεις θετικά. Μόλις το κάνεις αυτό θα αρχίζεις ξανά να ξεκολλάς και να προχωράς μπροστά. Για σένα που ήταν αυτό το φύλλο, κάτι σε μπλόκαρε, κάτι σε σταμάτησε και άρχισες να πηγαίνεις ή πάρα πολύ αργά ή να ήσουν τελείως σταματημένος. Αφού το κάνεις και αυτό, τότε θα αρχίζει να μεγαλώνει η διαίσθησή σου, η διορατικότητά σου και θα αρχίσεις να βλέπεις ξεκάθαρα το μονοπάτι που προχωράς σαν να του ρίχνεις φως.
οπότε σε παγίδες δεν θα πέφτεις. Για σένα λοιπόν αυτές είναι οι συμβουλές εδώ. Για σένα που επέλεξες αυτό εδώ το χαρτί. Μπράβο. Εσύ λοιπόν είσαι ένας δυνατός άνθρωπος και το βασικότερο, δυνατός στο μυαλό. Πολύ δύσκολα λοιπόν μπορούν να σου αλλάξουν άποψη. Έχεις πολύ iron will είναι στα αγγλικά, πώς να το πω στα ελληνικά, έχεις πολύ σιδερένια θέληση. Δηλαδή δεν αλλάζει εύκολα η θέλησή σου. Αυτό είναι καλό, δεν είναι κακό. Εδώ λοιπόν ο ένας δρόμος που συμβουλεύει είναι ότι δώσε και λίγο από τη γνώση σου, δώσε λιγάκι και από τα φώτα σου, μην τα κρατάς όλα για σένα. Εάν δεν το κάνεις αυτό, δηλαδή αν είσαι άνθρωπος που δίνει, τότε μη σε απασχολεί αυτό το μονοπάτι. Αν είσαι άνθρωπος όμως που για φόβο ή για να μην σε παρεξηγήσουν δεν έχεις δώσει τη συμβουλή σου, άρχισε να τη δίνεις. Αυτόματα θα κερδίσεις σε θέματα ενεργειακά, σε θέματα σχέσεων και σε θέματα επαγγελματικά. Δηλαδή θα κερδίσεις σε όλους τους τομείς πάρα πολλά. Θα αρχίσεις να ανεβαίνεις και στο τέλος θα μπορείς να τα ζυγίζεις όλα. Μέχρι στιγμής λοιπόν τα σκεφτόσουν όλα μαζί και δεν μπορούσες να τα ζυγίσεις. Εάν κάνεις αυτή τη συμβουλή, τότε θα αρχίσεις μέσα σου να τα βάζεις στη σειρά. Και όταν τα βάζεις στη σειρά, τα λύνεις ένα-ένα με καθαρό μυαλό. Ο άλλος δρόμος είναι για σένα που έχεις οικονομικές αιμορραγίες που δεν μπορείς να καταλάβεις. Δηλαδή για σένα που ξαφνικά έχεις χρήματα και φεύγουν. Όταν γίνεται αυτό, όταν λέω για σένα, είσαι ο δυνατός στο μυαλό, έχεις επιλέξει αυτή την κάρτα, αλλά είσαι σε ένα δρόμο που φεύγουν χρήματα. Εντάξει, εδώ η συμβουλή που δίνει είναι ότι μην το πολυσκέφτεσαι. Ας το πίσω σου, ας το να φύγει. Έχει λόγο σοβαρό που γίνεται. Ήταν για κάτι που θα χτιστεί πολλές φορές όταν μας φεύγει ενέργεια, γιατί ακόμα και τα χρήματα ενέργεια είναι, σημαίνει ότι μαζεύεται για να μας έρθει με τόκο στο μέλλον. Να το πω έτσι, γι' αυτό και σου λέει άστο. Μόλις το αφήσεις μέσα σου, αυτό που θα κερδίσεις είναι ότι τουλάχιστον 3 αρνητικά βαμπύρ, να το πω έτσι, 3 πράγματα, 3 ανθρώποι, 3 χώροι, 2 χώροι και ένας άνθρωπος, οτιδήποτε που σου ρουφούσανε την ενέργεια, θα φύγουνε. Ή θα φύγεις εσύ, χωρίς να το καταλάβεις, χωρίς τίποτα. Και πάμε για σένα φίλε μου και φίλοι μου. Εδώ είσαι εσύ που επέλεξες αυτό το χαρτί. Εδώ λοιπόν το συγκεκριμένο, εσύ λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος που μπορεί να ξεχωρίσει την διαίσθηση με την πραγματικότητα, την αλήθεια με το ψέμα και τον καλόν άνθρωπο ή μια καλή ενέργεια με κακή ενέργεια. Για σένα είναι αυτό το ρίξιμο, αυτή εδώ η επιλογή. Πάμε στο ένα μονοπάτι. Το να αγαπάς όλες τις μορφές ζωής, όλες τις μορφές ζωής σημαίνει να αρχίζεις να αγαπάς ό,τι έχει φτιάξει ο πατέρας μας. Λουλούδια, ζώα, ανθρώπους, με μέτρο πάντα. Τότε θα αρχίζεις να παίρνεις από το σύμπαν, θυμήσου το αυτό, κέρδη. Τα κέρδη που θα παίρνεις θα είναι ανάλογα με τα κέρδη που ζητάει η καρδιά σου. Σε άλλους η καρδιά ζητάει ευδαιμονία, σε άλλους η καρδιά ζητάει ευημερία, σε άλλους ζητάει αγάπη. Θα πληρωθείς ανάλογα. Εδώ άμα προσέξεις, δεν σου δίνει συμβουλή, σου δίνει κατευθείαν κάτι το οποίο
μάλλον είναι ένα μικρό πραγματάκι που πρέπει να κάνεις και αυτόματα θα αρχίζεις να νιώθεις υπερήφανος και επιτέλους θα νιώθεις καλά για αυτό που πληρώθηκε η καρδιά σου. Η συμβουλή ήταν εδώ αν θυμάσαι. Στο τέλος, αυτό που κερδίζεις, αφού νιώθεις και ευγνωμοσύνη, είναι το δεύτερο, και όμορφα, θα αρχίσεις να ξεφορτώνεσαι βάρη τα οποία υπάρχουν από το παρελθόν σου, από πολύ παλιά, και θα αρχίσεις να τα πετάς. Αυτά λοιπόν που σε βαραίνανε και από παλιά θα αρχίζουν να φεύγουν. Το δεύτερο μονοπάτι, πολύ σημαντική συμβουλή, είναι κάνε γρήγορα δύο πράγματα. Αν θέλεις να επιλέξεις αυτό το μονοπάτι, μπορείς να επιλέξεις αυτό. Το ένα πράγμα είναι για οτιδήποτε δεν έχεις λύση και τρομάζεις ή οτιδήποτε, ζήτα βοήθεια από ψηλά. Ο πατέρας μας πάντα ακούει. Η επόμενη κίνηση μπορεί να έχεις αδικήσει και χωρίς να το θέλεις, όχι επίτηδες, κάποιες ψυχές. Αυτές μπορεί να είναι ανθρώπινες, μπορεί να είναι ακόμη και ζώα. Εδώ λοιπόν σταμάτα για τον επόμενο καιρό. Βέβαια, ακόμα αν το κάνεις κατά λάθος δεν πειράζει, αλλά αν το κάνεις και θυμηθείς τα λόγια μου, διόρθωσέ το γρήγορα και ζήτα και φτιάξ' το γρήγορα, φτιάξ' αυτή την αδικία που μπορεί ακόμα να την έκανες και κατά λάθος. Και τέλος, αυτό που θα σου αφαιρεθεί επιτέλους, γιατί περιμένεις πάρα πολύ, είναι η ζήλια των γύρω σου, η αρνητική ενέργεια που υπήρχε γύρω σου, ο αρνητικός κόσμος και που υπήρχε γύρω σου, και το βασικότερο, οι κόντρες θα εξαλειφθούν κατά το μέγιστο, να το πω έτσι. Φίλες και φίλοι, αυτό ήταν το άνοιγμα προς το παρόν για σήμερα ή για τώρα. Το ότι είδες αυτό το βίντεο, ξαναπαραλαμβάνω, δεν ήταν τυχαίο, είναι για σένα. Οποιαδήποτε στιγμή στη ζωή σου το δεις θα σε συμβουλέψει, δεν είναι τυχαίο. Ακόμα και μετά από 3 χρόνια αν πέσεις στο ίδιο βίντεο και το δεις θα σε συμβουλέψει. Γνωρίζει, δηλαδή μπορεί να διαλέξει άλλο χαρτί, αυτό εννοώ, αλλά ακόμα και το ίδιο ήδη να ξέρεις θα έχεις ξεχάσει το προηγούμενο άνοιγμα. Αυτά λοιπόν, κάνε μια εγγραφή για να βλέπεις γρήγορα τα βίντεο μου και κάνε, βοηθάει πολύ μου αρέσει, ένα like, και αν έχεις κάποια απορία γράψτε την στα σχόλια. Επίσης, πολύ σημαντικό, εάν θέλεις κάποια προσωπική συνεδρία για να δεις αναλυτικότερα, μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα ή να μπεις στη σελίδα μου στο mirion.online. Και το βασικότερο, τα ανοίγματα που κάνω και τα ρηξίματα που κάνω, να ξέρεις, είναι πάντα σε μέρες και ώρες που επιτρέπεται ή βοηθούν και ενισχύουν τα συγκεκριμένα θέματα. Για παράδειγμα, όταν μίλησα περισσότερο για αισθηματικά, ήταν η μέρα Αφροδίτης και ήταν και ώρα Αφροδίτης όταν έκανα το άνοιγμα. Αυτό το λέω έτσι για να γνωρίζεις κιόλας ότι πρέπει επιτέλους κάποια στιγμή να αρχίζει και να φαίνεται το πώς λειτουργεί πραγματικά η ταρό, συμβουλευτικά πάντα. Φιλιά πολλά, θα τα πούμε στο μέλλον και καλή συνέχεια.